λοιπόν Βασιλική. Για σήμερα θα φτιάξω στο σπίτι μου στο τοκαμπόκα. Εδώ πέρα έχω κάνει ήδη το μπάνιο. Η κουζίνα μου ήταν έτοιμη. Και πάμε να κάνουμε το σαλόνι μάλλον. Ωραία. Τώρα το σαλόνι θα κάνω. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, θα βάλω αυτό εδώ τον καναπέ. Και αυτή είναι εδώ το πουφ. Το μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ πέρα. Μετά το πιστικό τώρα. Έχει πάρα πολλά. Είναι η πρώτη μου φορά που παίζω τοκαμπόκα. Βασικά το είχα και παλιά, αλλά το είχα ξεκατεβάσει. Αλλά δεν θυμάμαι καλά τι πρέπει να κάνουμε, οπότε τώρα να βάλουμε αυτό. Wow, πολύ ωραία αυτά. Να βάλω αυτό εδώ πέρα, μου αρέσει πάρα πολύ. Εκεί. Όμως να βάλω και στην κουζίνα. Ναι, στην κουζίνα θα βάλω εδώ πέρα. Στο τραπεζάκι. Εδώ. Θα το βάλω εδώ. Να το βάλω. Θα το βάλω εδώ στο παραθυράκι. Και να βάλω και αυτό εδώ. Ποιο να βάλω? Ή αυτά εδώ τα λουλούδια. Το βάλω. Αυτό εδώ. Εδώ πέρα. Το φως λίγο θα το κοντίνει. Θα το βάλω πιο εδώ. Ωραία. Μετά. Σκυλάκι δεν έχω ακόμα. Δεν ξέρω πώς μπορούμε να πάρουμε. Αλλά θα κάνω. Οπότε ας βάλω και κάποια τροφή να το βάλω. Και ένα παιχνιδάκι εδώ πέρα για κάτι σήμερα, αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Μήπως έχει καμιά τηλεόραση να βάλω στο σαλόνι. Τι άλλο να κάνω? Αυτό είναι για πάρτι μάλλον. Τι είναι αυτά? Ωραίο είναι αυτό. Θα το βάλω. Θα το βάλω εδώ. Δεν μπαίνει. Και εδώ θα πήγαινε, αλλά εδώ σκάβει. Εδώ πέρα. Ωραία. Νομίζω το σαλόνι μου είναι έτοιμο. Να βάλω και κάποιο. Τι είναι αυτό? Αυτό εδώ τι είναι? Δεν πειράζει. Θα βάλω και ένα τραπεζάκι. Από εδώ. Αυτό εδώ μου αρέσει. Καρέκλες δεν χρειάζομαι. Εδώ πέρα. Θα το βάλω εδώ. Όχι, εδώ. Και θα του βάλω και μαξιλάρια για να κάθονται. Αυτό ήταν τα μαξιλάρια που είδα πριν. Αυτές δεν μου αρέσουν. Ωραία. Εδώ πέρα να το βάλω. Ωραία. Τώρα τι να βάλω? Φώνησα κατά λάθος τον καναπέ. Ωραία, το μαξιλάρι αυτό εδώ. Το βάλω εδώ. Δεν μπαίνει. Καλά, γιατί? Δεν μου πάει. Εδώ. Ωραία. Τώρα πάμε στο δωματιάκι. Το άλλο. Πήγε το άλλο μαξιλάρι. Εδώ πέρα. Αυτό εδώ τώρα δεν το θέλω. Λοιπόν. Gaming room. Τι είναι αυτό? Αυλή. Σκουπίδια. Οκ. Αυτό τι είναι τώρα? Αυτό είναι στον τοίχο. Ωραία, τώρα θα το κάνω ροζ. Γιατί θέλω να είναι όμορφο. Καταλαβαίνετε τώρα. Για τα παιδιά είναι αυτό εδώ το κομμάτι, τα κορίτσια.
Να βάλω και λίγη πετέ. Όχι όλο. Δεν μου αρέσει, θα το βάψω ροζ τελικά. Ωραία. Αυτό το μάτι θα το κάνω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like και πατήστε και subscribe για να δείτε και το επόμενο βίντεο με το καμπόκα. Γεια σας. Bye.